Για μένα, αν έχω τόσο σκληρή όσο καύτη λένε πένα. Όσοι με ξέρουν μένουν, δίπλα μου περιμένουν. Αυτό που βλέπουν είναι απλά αυτό που παίρνουν. Τώρα μιλάνε για μένα, τώρα ρωτάνε για μένα. Αν έχω τόσο σκληρή όσο καύτη λένε πένα. Όσοι με ξέρουν μένουν, δίπλα μου περιμένουν. Αυτό που βλέπουν είναι απλά αυτό που παίρνουν. Τι γίνεται ρε, τι λέει όλα καλά. Έμαθα πως συζητάτε το όνομά μου βασικά. Υπάρχει πρόβλημα γιατί δεν μιλάνε στα ίσια. Γιατί με βλέπουν και με χαιρετάνε σαν κορίτσια. Και έχουνε βίτσια, θέλουν πούτσο και ξύλο. Δεν μιλάω για ραπ, μιλάω για το γαμημένο αντρικό φίλο. Βγάλε κάνα ψήλο ρε παλιό τσιγκούνι. Έχεις ένα κομμάτι τσόκο στην τσέπη σου σαν σαπούνι. Και μου θυμίζεις κάτι διοργανωτές. Τώρα ξέρεις κλασικές μου λοχτές αδερφές που κάνουν ζήτημα 100 ευρώ. Τα στην τσέπη το χιλιάρικο μπαίνει ζεστό. Να γίνω το τσιράκι κάποιου όχι ευχαριστώ. Θα του κλίκες και εγώ πρέπει μάλλον κάπου να χωθώ. Τι θέλετε να γλύψω, όχι δεν γλύφω ρε. Σε κανένα πούστη από αυτούς δεν υποκρίνομαι. Δεν τελειώνω γρήγορα σαν εσπρέσο φρέντο. Έχω ταλέντο κατά μέτωπο σύγκρουση με τσιμέντο. Δεν είμαι μαϊμού, δεν λακίζω, είμαι γορίλα. Το πιο κόντινο συνώνυμο πούστη της χαρτορίλας. Και προκαλώ όποιο μάγκα θέλει να έρθει να του δείξω πως πνίγουμε το κουνέλι. Το ραπ μου μέλι με καρύδια είναι καυλωτικό. Για το κάθε χικό μπιάνκι σκληρό ναρκωτικό. Ανάβω πίσω το πανηγυρίζω. Στην ατμόσφαιρα τον Έλληνα μυρίζω. Το γυρίζω, οπλίζω και το ντέρμπι ξεκαθαρίζω. Κάνε μόκο για να μην τρέχει σαν τον μπακαγιόκο. Αυτό το καιρό είμαι στον όγκο. Είναι σκληρό βάρη, ασήκωτο, ανήθικο. Ζητά το και θα το έχεις. Αν νιώθεις και μιλάς αντρικά. Η λέξη δρόμος ίσον ντόμπρος, ίσον ντόμπρος, ίσον. Τώρα μιλάνε για μένα, τώρα ρωτάνε για μένα. Αν έχω τόσο σκληρή όσο καύτη λένε πένα. Όσοι με ξέρουν μένουν, δίπλα μου περιμένουν. Αυτό που βλέπουν είναι απλά αυτό που παίρνουν. Τώρα μιλάνε για μένα, τώρα ρωτάνε για μένα. Αν έχω τόσο σκληρή όσο καύτη λένε πένα. Όσοι με ξέρουν μένουν, δίπλα μου περιμένουν. Αυτό που βλέπουν είναι απλά αυτό που παίρνουν. Είναι σκληρό ραπ ρε φίλε, σκληρό και αντρίκιο. Όχι R&B και μαλακίες. Όλοι μιλάνε πλέον, όλοι έχουν κάτι να πούν. Μα τα λόγια είναι φτώχεια και δυστυχώς δεν αρκούν. Δεν φοβάμαι τους σκληρούς, φοβάμαι τους ρουφιάνους. Γιατί πισόπλατα σε καρφώνουνε, με πιάνεις. Δεν ήμουν ποτέ παιδιά απ' τα 15 στα κουμάντα. Η μάνα μου με γέννησε τιμό άντρα. Δεν έχω ανάγκη κανένα να ξεπεράσω. Φτύνω τόσο βρώμικα ραps που κοντεύω να ξεράσω. Χαιρετίσματα σε σένα και τις άντρικες πουτάνες που έχεις δίπλα σου. Κόψε τώρα προύφα την πιπίλα σου. Εγώ ευθύνομαι για την ανατριχίλα σου. Ευθύνομαι για όλα τα κόμπλεξ και τη ζήλια σου. Ήρθα για να στιγματίσω τη γενιά σου. Διαχρονικός σαν το στοιχειωμένο σπίτι στη γειτονιά σου. Μη μιλάς, το πασά σου είμαι το χέρι κάτω απ' τη φούστα της κομμενά σου. Είμαι δρομιάρης, το στυλ μου στο ράπ είμαι σκουπιδιάρης. Μαζεύω τα σκουπίδια που γράφεις και τα ραπάρεις. Το στυλ μου να ξέρεις μάγκα και λιωμένο μέταλλο. Και χέζω το απαλό γαμημένο σου ροδοπέταλο. Στυλ, ατσάλι, που αλκοόλ και ζάλι. Δεν σε πατάω επειδή είσαι χάλι, επειδή είσαι χάλι. Δεν πιστεύω σε παραμύθια και σε γίγαντες. Κάνεις πλάκα με το όνομά μου, όχι ναι με πίκρανες. Ας το μάγκα, έχεις να φας ακόμα. Πρόσεχε όταν με πιάσεις στο γαμημένο σου το σώμα. Δεν με ξέρεις και δεν θα με γνωρίσεις. Γιατί δεν συνηθίζω να ασχολούμαι με απομιμήσεις. Που σκληρό κουπλέ χωρίς διαφημίσεις. Ακόμα κι εσύ που με βρίζεις θα με προτιμήσεις. Κάνω μπαμ, σαν σκαγκμαν, είμαι σαν αργάν. Σου τρέχουνε τα σάλια και τα μάτια σου γυρνάν. Ανάποδα στο πάτωμα, δεν μ' ακουμπάς γιατί με φάντασμα. Δεν γουστάρω τα ραπ σου είναι σαν κάλαντα. Τα flow σου, ορισμός τη λέξη ατάλαντα. Το δίθεν προφίλ που προωθείς είναι για κλάματα. Δεν θέλει γράμματα, θέλει ύφος και καρδιά. Σκληρό πορνό και δίχως προφυλακτικά. Άκου, εσύ κι όλη η ατάλαντη φαμίλια σου. Θα έρθω να σας ξεφτυλίσω σε μια συναυλία σου. Άκου, εσύ κι όλη η ατάλαντη φαμίλια σου. Θα έρθω να σας ξεφτυλίσω σε μια συναυλία σου. Ή μήπως βάλεις τα λάνια σου να με δίνουνε. Ίδιες πουτάνες στη στολή όταν τα φώτα σβήνουνε. Τώρα μιλάνε για μένα, τώρα ρωτάνε για μένα. Αν έχω τόσο σκληρή όσο καύτη λένε πένα. Όσοι με ξέρουν μένουν, δίπλα μου περιμένουν. Αυτό που βλέπουν είναι απλά αυτό που παίρνουν. Τώρα μιλάνε για μένα, τώρα ρωτάνε για μένα. Αν έχω τόσο σκληρή όσο καύτη λένε πένα. Όσοι με ξέρουν μένουν, δίπλα μου περιμένουν. Αυτό που
για την τιμή των όπλων. Λόγων, παιδί των δρόμων, θέμα προσόντων είναι. Έλα μαζί μου σκύλε, κάτσε και κρίνε, μην ενάμε. Κανένα ακούστε από αυτούς δεν φοβάμαι. Όπα κάτσε, στάσου λίγο. Πίνω και δεν το κρύβω, το πίνω. Και ποιο λάθος κάνει, δεν είμαι λίγο. Μην μπερδεύεσαι, έρχεσαι, μα δεν δέχεσαι. Ρώτα πρώτα και μετά βλέπεσαι. Ρώτα για μένα σε παρές που έχω αράξει. Που ήτανε εντάξει και έχουμε ανταλλάξει. Και κουβέντες ντόμπρες και αληθινές. Μάγκα πρόσεχε τι λες, δεν με ξέρεις κι από χθες. Υπερβολές, στα μικρόφωνα ακούω πολλές. Τους πειράζει που με hardcore, μήπως είναι αδερφές. Τι φταίω εγώ που μπορώ να κοθώ στο λεπτό. Έχει σκουπίδια, κάθε μου κουπλέ κλωτσιά στα αρχίδια. Κάσε, wannabe είσαι, σε ξέρω κράξε. Αντάλε που κάνα κρεμασταριά νότι φτάσε. Είδα, μα σίγουρα θα σου πέσει ο κόλος. Δεν φταίω εγώ που σ' όλη τη ζωή σου ήσουν αφρόρος. Κρίνεις το στυλ μου, είμαι του δρόμου και καλά. Σε καλά, επειδή δεν το έχεις τρέλα για μα. Εγώ μαμά, τι τραπλίζεις τρακέρα τα χώρα που στάνια κι όταν φοβάσαι φωνάζεις. Μαμά! Στη στοιχεία ο γορίλας κοιμάται, μην φωνάζεις. Μοιάζεις με ποντίκι που δρυχάτες. Πάρε τα λάνια τις φίλες σου και ελάτε να φάτε. Μπουτσαρίνες και καράτες. Συγγνώμη που με βρωμόστομος κι αγενής. Δεν είμαι πρότυπο πατάτος στο πέαν ενοχλητής. Δηλαδή το κάνετε εσείς και εσείς και εσείς. Στο τέλος δεν θα υπάρχει κοινό, μόνο MC. Το στυλ μου, ούτε κουτούλα και καπέλο. Δεν είμαι μάγκας ή μαλάνι, ναι το ξέρω. Το λόφατσα γορίλας, όχι ραποντέλο. Αν δεν γίνει αυτό που θέλω, θα γίνουν όλα μοντέλο. Το στυλ μου, ούτε κουκούλα και καπέλο. Δεν είμαι μάγκας ή μαλάνι, ναι το ξέρω. Το λόφατσα γορίλας, όχι ραποντέλο. Αν δεν γίνει αυτό που θέλω, θα γίνουν όλα μοντέλο. Και να θυμάσαι, αν κάποτε βρεθεί στη Θεσσαλονίκη, μην τα βάλεις ποτέ με το 12ο. Θα σε κάνει ρεζίλι, φίλε, πολύ απλά. Αλλά αλλού, το πράγμα μετατράπηκε σε σαλούν. Οι γορίλες παρεκτρέπονται πάντοτε όταν ψουν ώρα για δράση. Εντάξει, θες να βγεις, να βγεις. Δεν είμαι σουρωμένος, τι απλά είμαι τα εις. Αφού δεν μπορείς να τα αποφύγεις, απολαύσε το κι ας πονέσει. 3, 2, 1, πάρτε θέση, μ' αρέσει. Street life πόρνη στο μαγανόνι. Όταν έκανα ράτ, κάποιοι βλέπαν μικρό μου πόνι. Τώρα κράζουν, θέλουνε να μου βγάλουν το μάτι. Σκάω με μπίκ που τα βογκάνες, απαρθένες στο κρεβάτι. Νάτι, σκάνει γάτι, κάνουνε πάρτι. Και από τα κεραμίδια τους μπούλο παίρνουν οι σκάρτι. Τα γλυσκά, τίποτα δεν μασά. Δεν τρώει λόγο μπρο, στα πάντα κοιτά. Τα βήματα, κύματα, σαν μηνύματα, μνήματα, δείγματα. Έχω ψωμωμένο φουτί και εσείς τα τρίματα. Έχω τάσεις, εντάσεις, όχι για να μου μοιάζεις. Πράκτης, το The Boy δεν θα φτάσει. Αυτό παγκάκι μου στα φτιάσα, ο σκύλος της γειτονιάς σας. Αυτή δυο ψηλή καβάζα μου ρουφάω στην υγειά σας. Και πάσα, ελοκό, παθαίνεις κοκομπλοκό. Σαν να βρήκες στον δρόμο ένα 10 γραμμό τσόκο. Είναι θαύμα, απλά λέγε με το 10ο ταλέντο στην και βρώμα στο 100%. Δεν είμαι πρώτος, αν θες να ακουστείς μη μου γράψεις. Δεν έψησε ποτέ η μοναξιά της κορυφής. Δεν είμαι τέτοιος, δεν θέλω να κατακώνω MCs. Μα να το ξανασκεφτείς πριν μαζί μας κολληθείς. Είμαι τη φάση μου του δρόμου, παιδιά. Τα κοπρόσκυλα γιορτάζουν μαζί μου χρόνια πολλά. Τι φωνάζεις, γράφεις ό,τι κι αν λες δεν μας τρομάζεις. Σαν κακογάμι με λυκόμενα όλο γκρινιάζει. Το στυλ μου, ούτε κουκούλα και καπέλο. Δεν είμαι μάγκας ή μαλάνι, ναι το ξέρω. Το λόφατσα γορίλας, όχι ραποντέλο. Αν δεν γίνει αυτό που θέλω, θα γίνουν όλα μοντέλο. Το στυλ μου, ούτε κουκούλα και καπέλο. Δεν είμαι μάγκας ή μαλάνι, ναι το ξέρω. Το λόφατσα γορίλας, όχι ραποντέλο. Αν δεν γίνει αυτό που θέλω, θα γίνουν όλα μοντέλο. Φρόνημα ρε, φρόνημα. 2008. Ηρεμήστε Το λίγο. Beach Studios. Σαλόνικα, καλαμαριά. Λόγος φωτιά, 12ος μικρόφωνα ανοιχτά. Raps που κάνουν ένα λάμπι το παιδί απ' τη γειτονιά. Πιστός στο ραντεβού μου να δίνω flows και skills σαν το J. Κάθε Παρασκευή και 13. Το πακέτο ξαναλέω μ' αγάπη από Σαλόνικα. Προσέχε κόλλητε γιατί εδώ παίζουμε βρώμικα. Ονόματα παίζουνε μπόλικα, αναβολικά. Δεν χρειάστηκα ποτέ για να το κρατάω ψηλά. Πάρε δρόμο τώρα, έρχεται βερσαπόρα. Που θα βρέξει για να δώσει style σε όλη τη χώρα. Κάπως έτσι πάει. Σαν λαβά κυλάει, να το θυμάσαι πως ρε το style είναι που μετράει. Άνοιξε τα μάτια και κοίταξε ψηλά. Αν δεις καπνούς, κάπου θα έχω βάλει φωτιά. Είμαι μπριστής μικροφώνων, πάντα κινούμε σαν σκιά. Όπλο του νίτσα, επίθεση ευνηδιαστικά. Καθίστε φρόνημα, γιατί αλλιώς θα έχουμε πρόβλημα. Η Ελλάδα γέμισε με π***ες που κράζουν μόνιμα. Δίχως λόγο, αιτία και αφορμή. Νομίζουνε πως το να βρίζεις θα σε κάνει MC. Καθίστε φρόνημα, γιατί αλλιώς θα έχουμε πρόβλημα. Η Ελλάδα γέμισε με π***ες που κράζουν μόνιμα. Δίχως λόγο.